Με μια στρατηγική κίνηση τακτικής, οι άνδρες των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων κατάφεραν να ξεγελάσουν τον εχθρό σε ένα από τα μέτωπα του Ντόνετσκ, και ενώ οι Ουκρανοί περίμεναν ότι θα κινηθούν προς τον οικισμό Κομάρ, αυτοί τους την έκαναν στριφογυριστή και αλλάζοντας κατεύθυνση κινήθηκαν προς το ποτάμι Μόχρη Γιάλη, το οποίο διέσχισαν στέλνοντας αρχικά ανιχνευτές που, όπως γράφει το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας στην ανακοίνωση που εξέδωσε, έπαιξαν καθοριστικό ρόλο αφού αποκάλυψαν τα σημεία βολής των Ουκρανών, στα οποία και εδραίωσαν τις θέσεις τους, αναγκάζοντας μετά από λίγες ημέρες τους Ουκρανούς να συνειδητοποιήσουν ότι είχαν χάσει τον έλεγχο του οικισμού. Του οικισμού Φεντέροφκα, που οι Ουκρανοί πίστευαν ότι οι Ρώσοι δεν θα κινηθούν προς αυτόν, απλά προσπερνώντας τον και πηγαίνοντας για το Κομάρ. Να που όμως οι ρωσικές δυνάμεις τους διέψευσαν, και όταν αντιλήφθηκαν πως τον έχασαν ήταν ήδη πολύ αργά, καθώς προσπάθησαν μεν να επιχειρήσουν αντεπίθεση, αλλά αυτή αποκρούστηκε από το ρωσικό στρατό με άμεση χρήση πυροβολικού, first person view drones και φορητών όπλων, μη καταφέροντας να επιτύχουν τίποτε παρά μόνο να αυξήσουν τις απώλειες από τις αρχικές. Τώρα, όσον αφορά τη ρωσική επιχείρηση, μιλάμε για εκαθάριση συνολικά περισσότερων από 200 κτηρίων. Ο εχθρός δεν περίμενε ότι θα καταλαμβάναμε τη Φεντέροφκα αυτή τη στιγμή. Νόμιζαν ότι θα πηγαίναμε στο Κομάρ, αλλά εμείς γυρίσαμε, διασχίσαμε το ποτάμι, πήραμε πολλά σημεία παρατήρησης και έτσι συνεχίσαμε την απελευθέρωση, δήλωσε ένας μαχητής με το διακριτικό κλίσης Χάσκι, καθώς οι ρωσικές δυνάμεις συνεχίζουν να προχωρούν στα περισσότερα μέτωπα, εξαπολύοντας μάλιστα συντριπτικά χτυπήματα στους Ουκρανούς, όπως αυτό σε ένα άλλο ποτάμι, στον ποταμό Οσκόλ, στην περιοχή του Κουπιάσκ, όπου οι ρωσικές αεροδιαστημικές δυνάμεις κατέστρεψαν μια ουκρανική μονάδα τη στιγμή που προσπαθούσαν να τον διασχίσει. Σε κάθε περίπτωση πάντως, οι στρατηγικοί μαζί με τη δύναμη πυρός κερδίζουν πάντα την παρτίδα σκάκι.